Τι κάνετε αγαπημένες μου? Λοιπόν, τώρα έχω εγώ να κάνω ένα ταξίδι μαζί με την μπέμπα μου. Αυτό το καιρό έχουμε να πάμε ταξίδι με αεροπλάνο και θα ταξιδέψουμε αρκετές ώρες. Οπότε η επιλογή μου για τα ακουστικά που θα τη χρησιμοποιήσω κατά τη διάρκεια της πτήσης είναι της Muffy Baby. Πάρα πολύ καλά, δηλαδή έχω ακούσει τα καλύτερα. Οπότε είπα και εγώ να επιλέξω αυτά. Θα τα δοκιμάσω βέβαια και θα σας πω από κάτω ακριβώς πώς ήταν τελικά το ταξίδι μας. Πάμε να δούμε λοιπόν τι περιέχει γενικά η συσκευασία μέσα. Η συσκευασία μέσα έχει ένα σακουλάκι, βασικά μία θήκη θα έλεγα, πολύ ωραία, ωραία και στην εφή, στην οποία μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και να έχουμε μέσα τα ακουστικά μας. Εννοείται ότι τα ακουστικά, εγώ τα έχω πάρει σε ροζ γιατί το παιδί μου είναι το κορίτσι μου, η Baby Eva, όπως ξέρετε οι περισσότεροι. Και εδώ έχει το... Ένα λεπτό. Είναι το instruction και σας δείχνει ακριβώς το πώς πρέπει να τοποθετηθεί και πώς θα πρέπει να το φορέσετε στο παιδί σας. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν είναι καθόλου δύσκολο. Αν ακολουθήσετε ακριβώς τις οδηγίες, νομίζω ότι θα τα καταφέρετε. Εγώ θα σας δείξω κάποια πράγματα τα οποία πώς εγώ τα χρησιμοποίησα και πώς εγώ τα άνοιξα. Πάμε λοιπόν να τα δούμε. Εδώ λοιπόν είναι αυτά τα, από ό,τι βλέπετε εδώ, τα πολύ όμορφα. Γενικά έχει πολύ καλή βεντούζα, πολύ μαλακή, φαίνεται δηλαδή ότι δεν θα τραυματιστεί. Τα δοκίμασα λίγο και πάνω μου να δω λίγο αν όντως κλείνει τον ήχο και όντως κλείνει πάρα πολύ τον ήχο και δεν ακούγεται τίποτα. Ρυθμίζεται από εδώ, δηλαδή εδώ μπορείς να το τραβήξεις και επίσης εδώ ανοίγει αυτό εδώ. Θέλει απλά γενικά λίγο δύναμη να ξέρετε και ανοίγει και εδώ μπορείς να ρυθμίσεις ακριβώς έτσι όπως το θέλεις. Ακριβώς το ύψος για το κεφαλάκι του δικού σας του μωρού. Ένα λεπτό να το κλείσω. Για να δω και από εδώ. Τέλεια, ωραία, έχει κλείσει. Στην ουσία μπαίνει στο κεφαλάκι του μωρού και από τις δύο μεριές, έτσι. Και από εδώ ρυθμίζεται, έχει το κλατς. Και τέλος. Αυτά λοιπόν. Τα έχω επιλέξει εγώ. Γενικά δεν είναι μόνο για την πτήση. Επίσης είναι και αν πάτε σε κάποια δεξίωση ή αν έχετε να πάτε σε κάποιο πάρτι, σε κάποιο event, σε κάποια βάφτιση και δεν θέλετε να ενοχλεί η μουσική στο παιδί σας και να έχει ένα καλό ύπνο και ήρεμο και να μην ταλαιπωρείτε, θεωρώ ότι είναι το άκρος απαραίτητο. Γιατί και τα αυτάκια τους, να ξέρετε ότι ακούνε τον ήχο, εισδιπλούν από αυτό που ακούμε εμείς. Οπότε είναι σημαντικό να προφυλάσσετε το μωράκι σας και να είναι ασφαλές. Ευχαριστώ πάρα πολύ σε όλους. Φιλιά πολλά!